Γεια σας, είμαι ο Τάσος. Και εγώ είμαι ο Θανάσης. Και εγώ είμαι ο Άρης. Στα αρχίδια μας. Forever alone. Και σήμερα θα σας δείξουμε πώς να μαγειρέψετε μια πίτσα. Λοιπόν, ο Θανάσης μας έχει φέρει το ταψί. Και το πρώτο βήμα το οποίο θα πρέπει να κάνουμε. Αρχικά παίρνουμε το παλιό κολόχαρτο με τα απομεινάρια από κασερόπιτα. Και τοποθετούμε ένα ολοκαίνουργιο, brand new. Μπράβο μαλάκα. Ωραία. Μια χαρά είναι. Και τώρα ο Θανάσης θα μας φέρει την πίτσα, η οποία είναι μια πίτσα με γεύση γύρο. Ή γνωστή ως πιτσόγυρο, γυρόπιτσα, όπως θέλετε πείτε την. Στα αρχίδια μας πώς τη λέτε. Νάτι! Και θα την τοποθετήσουμε στο brand new. Αυτό που πρέπει να ταψί. προσέξετε είναι να τη βάλετε με προσοχή έτσι ώστε να ψηθεί πολύ καλά. Και αφού είμαστε έτοιμοι, τη βάζουμε στους 400 Kelvin ή 473, όπου είναι ο κολοφούρνος σας καλύτερα, το βάζουμε μέσα και τρώτε την αγαπημένη σας πίτσα. Μετά από ένα τέταρτο, καλού ψησίματος, θα σας δείξουμε πώς έχει φτιαχτεί. Και εφόσον μετά από 15 λεπτά έχουμε βγάλει την πίτσα, Καλύτερα να πεις μισή ώρα. ναι, όσο έκανε σωστή, η οδηγία σας κατά, μπορείτε να την απολαύσετε με τους φίλους σας, μερικά τα ηλίθια από εκεί.